Ένα εξαιρετικό σπίτι οροφοδιαμέρισμα, 107 τετραγωνικά μέτρα και του φαίνεται. Τώρα μένει ο γιος της ιδιοκτήτριας, έχω νοικιάσει το ακριβώς από κάτω σε ένα ζευγάρι, τριόροφη οικοδομή, 107 μέτρα, τεράστιο του φαίνεται, είναι μεγάλο, όπως το βλέπετε. Θα παραδοθεί ψυγείο, πλυντήριο, κουζίνα εντυχισμένη, όχι τηλεόραση, όχι PlayStation, όχι αυτή εδώ η μούρη η τρελή. Πεντακάθαρο, οροφοδιαμέρισμα, οικοδομή του 2009, κατοικήθηκε 2010, άριστο, ωραία επισκέψιμο, τεράστια κουζίνα, θωρακισμένη, πανέμορφο ασανσέρ, πολύ ωραίο μπάνιο με καμπίνα, πλυντήριο κανονικά χωράει τα πάντα, θέρμανση φυσικού αερίου, έχει κοινόχρηστη αποθήκη, εάν θέλετε πωλείται αποκλειστικό πάρκινγκ 18.000. Θα το δείτε, θα συνεχίσω το βίντεό μου για όποιον ενδιαφέρεται. Πολύ ωραίο, άριστο, θεόζεστο, μεσαίο, από τριόροφη οικοδομή, ένα κουκλάκι αληθινό. Το πουλάμε. Για όποιον ενδιαφέρεται δίνουμε και αυτό το γύφτο. Μπα με τίποτα.